Δημήτρη, πόσα χρόνια έχεις καθαρόιμους ελληνικούς ιχνηλάτες, δηλαδή αναγνωρισμένα σκυλιά? Βέβαια μπορεί να έχω 8 χρόνια που ασχολούμαι για να φτιάξω αυτά τα σκυλιά. Είχα από παλιά ελληνικούς ιχνηλάτες, σημείωμα. Τα γκέκικα που λέγαμε δηλαδή. Τα γκέκικα, ναι. Την εκτροφή την έκανες μόνος σου? Ναι, μόνος μου την έχω κάνει. Σύμφωνα σου με τα στάνταρ που λέει η φυλή. Όλα αυτά είναι δικά μου. Δικά σου αίματα, ας πούμε, έτσι. Δικά μου αίματα είναι και προσπαθούμε όσο δυνατόν και για το καλύτερο πάντα. Είμαι μέλος στον Όμιλο Ελληνικού Ιχνηλάτη. Ναι. Έχω γνωρίσει πολύ κόσμο. Θα συνεργαστώ πολύ μαζί με αυτούς τους ανθρώπους όλους, όσοι έχουν ελληνικοί ιχνηλάτες, και θα προσπαθήσουμε πάντοτε για το καλύτερο. Πόσες φορές το μήνα βγάζεις τα σκυλιά έξω? Κάθε μέρα. Κάθε μέρα, έτσι. Κάθε μέρα. Ναι. Όταν επιτρέπεται το όπλο, παίρνουμε το όπλο. Όταν δεν επιτρέπεται το όπλο, παίρνουμε την κλίτσα. Τελείωσε. Το σκυλί πρέπει να βγει. Ναι. Κάθε μέρα για να μάθει, για να πάρει εμπειρία. Και είναι το καλό δηλαδή ότι εσύ έχεις τη δυνατότητα αυτή να είσαι καθημερινά έξω στο βουνό, να εκπαιδεύεις, ας πούμε, τις ημέρες που δεν επιτρέπεται το κυνήγι και να κυνηγάς όταν επιτρέπεται το κυνήγι. Και τον υπόλοιπο το χρόνο βέβαια. Αυτό το θέμα το εκπαιδευτικό σκέφτεσαι δηλαδή να το κάνεις, ας πούμε, και κατά κάποιο τρόπο επαγγελματικά? Ναι, οπωσδήποτε. Να εκπαιδεύεις δηλαδή και άλλα λαγόσκυλα? Μόνο ελληνικούς ιχνηλάτες. Μόνο ελληνικό ιχνηλάτη. Μόνο ελληνικό ιχνηλάτη. Δεν μπορώ να βάλω μέσα άλλη φυλή γιατί πρώτα δεν ταιριάζουν τα σκύλα. Όχι, δεν ταιριάζουν στο κυνήγι, δεν ταιριάζουν στους χαρακτήρες, δεν ταιριάζουν σε πολλά πράγματα. Ναι. Καλές είναι και άλλες οι φυλές οπωσδήποτε, αλλά όταν ασχολείσαι με ένα είδος έχεις περισσότερη επιτυχία. Ναι. Εκεί μέσα θα έρθουν και σκυλιά τα οποία θα έχουν πολύ ταλέντο. Ναι. Δεν μας ενδιαφέρει μόνο η μορφολογία, μας ενδιαφέρει και το κυνηγητικό τους ένστικτο. Βέβαια το πρώτο αυτό είναι και μετά είναι η μορφολογία. Λοιπόν, μέσα σε αυτά τα σκυλιά θα γίνουν πολύ σωστές επιλογές έπειτα. Θα γίνουν πολύ καλύτερα ζευγαρώματα και θα βγουν από γόνοι πολύ καλύτεροι. Έτσι, με μεγάλη προσπάθεια βέβαια. Αυτό μπορεί να πάρει και χρόνια, αλλά κάποτε η ελληνική φυλή θα είναι η καλύτερη. Στον ελληνικό ιχνηλάτη πρέπει να προσπαθήσουμε πολύ ακόμα για να φτάσουμε ψηλά. Έχεις ολοφιλικά, δηλαδή βγάζεις γύρω στα 20 σκυλιά για παραπάνω το χρόνο, έτσι. Ναι. Δηλαδή κρατάς κάποια εσύ και τα άλλα τα δίνεις. Ναι. Σκέφτεσαι κάποια στιγμή να γίνεις εκτροφέας ελληνικού ιχνηλάτη? Οπωσδήποτε. Ναι. Είναι ό,τι το καλύτερο. Δηλαδή μέσα σε κάμποσα χρόνια να είμαι ένας κι εγώ από τους Έλληνες που θα έχω από τα καλύτερα σκυλιά ελληνικοί ιχνηλάτες. Ναι. Αυτό θέλω, αυτό είναι και το όνειρό μου δηλαδή.